Τελικά υπάρχει HPV τεστ για τους άνδρες ή δεν υπάρχει? Πάμε να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Λοιπόν, από τους επίσημους οργανισμούς υγείας δεν υπάρχει ένα διεθνώς συνιστόμενο και πιστοποιημένο HPV τεστ για προληπτικό έλεγχο στους άνδρες. Υπάρχουν εργαστήρια που μπορούν να κάνουν μοριακή ανίχνευση HPV από ανδρικά δείγματα, όπως από σπέρμα ή από την ουρήθρα. Επομένως, αυτές οι εξετάσεις δεν καλύπτονται από κανένα ταμείο και έτσι ο εξεταζόμενος αναλαμβάνει το πλήρες κόστος αυτής της εξέτασης. Τα μέχρι τώρα διαθέσιμα και πιστοποιημένα HPV τεστ αφορούν κυρίως το screening του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ανιχνεύουμε HPV σε ένα δείγμα σπέρματος, για παράδειγμα, στον προληπτικό έλεγχο. Τι κάνουμε? Θεραπεία δεν έχουμε να δώσουμε, δεν υπάρχει συγκεκριμένη αντιοική αγωγή για τον HPV. Όταν μιλάμε για θεραπεία, εννοούμε θεραπεία για τις βλάβες τις οποίες προκαλεί, όπως είναι τα κονδυλώματα ή οι προκαρκινικές αλλοιώσεις, όχι τον ίδιο τον HPV. Και επιπλέον βρίσκουμε τον HPV μια δεδομένη χρονική στιγμή σε ένα συγκεκριμένο δείγμα. Αυτό από μόνο του δεν μπορεί να μας βοηθήσει στο να προβλέψουμε αξιόπιστα εάν η λίμωξη αυτή θα υποχωρήσει, αν θα επιμείνει, αν θα κάνει κάποια βλάβη και στην τελική αν εμείς μπορούμε να κάνουμε κάτι για να βελτιώσουμε την έκβαση. Οι περισσότεροι σεξουαλικά ενεργοί άνθρωποι θα εκτεθούν κάποια στιγμή στη ζωή τους στον ιό HPV. Επομένως, δεν έχει νόημα να βάλουμε σε προληπτικό έλεγχο ένα τεστ το οποίο δεν μπορεί να μας δώσει μια τυποποιημένη ερμηνεία και να μας βοηθήσει σε ένα επόμενο κλινικό βήμα. Και τότε θα μου πεις γιατί το χρησιμοποιούμε στις γυναίκες. Και θα σου απαντήσω. Γιατί σχεδόν όλοι οι καρκίνοι του τραχύλου της μήτρας οφείλονται σε επίμονη, και τονίζω το επίμονη, λίμωξη από HPV, από τους ογκογόνους τύπους του HPV. Και ενώ και εδώ ισχύει το ίδιο, δηλαδή ότι η έβρεση του HPV δεν σημαίνει ότι η λίμωξη αυτή δεν θα υποχωρήσει ή ότι θα επιμείνει και θα προκαλέσει βλάβες, στις γυναίκες μας βοηθάει πάρα πολύ στο να οργανώσουμε ένα πλάνο παρακολούθησης. Πού καταλήγουμε λοιπόν? Καταλήγουμε πως ναι, υπάρχει η δυνατότητα μοριακής ανίχνευσης HPV και σε ανδρικά δείγματα. Δεν υπάρχει όμως αυτή τη στιγμή ένα πιστοποιημένο και διεθνώς συνιστόμενο HPV τεστ για τους άνδρες.